ενδοσχολική βία, εκφοβισμός, θυματοποίηση. Λέξεις που ορίζουν τη βία εντός και εκτός σχολείου, ανάμεσα σε άτομα τα οποία δεν γνωρίζουν πως όλοι είναι ίσοι μεταξύ τους. Ίσως υπάρχουν φορές όπου το θύμα μπορεί να αγνοήσει αυτό το πνεύμα κοροϊδίας που το περιτριγυρίζει. Ίσως όμως υπάρχουν και φορές όπου το θύμα όχι απλά ενοχλείται με την επίθεση αυτή, αλλά και διαταράσει την ψυχολογική του κατάσταση. Δεν είμαστε τέλειοι, οι άνθρωποι γύρω μας δεν είναι τέλειοι. Οι άνθρωποι πολλές φορές με τη συμπεριφορά τους γίνονται ενοχλητικοί χωρίς να το καταλαβαίνουν. Η στάση αυτή μπορεί να προκαλέσει σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα στο θύμα, τα οποία θα το ακολουθούν σε όλη τη ζωή. Μέρι, έλα, βιάζομαι! Παρακαλώ, καταλαβαίνετε τι κάνετε. Σταματήστε το. Άντε, έλα! Τι έχεις, είσαι καλά? Ναι, μια χαρά είμαι. Σίγουρα? Ναι. Εντάξει. Μαμά, ήρθαμε! Μέρι! Ναι. Θα πάω μια βόλτα, θέλω να περπατήσω, θα έρθεις? Όχι, έχω διάβασμα. Οκ, μην πιεις όλο το χυμό. Όχι. Εδώ είσαι. Σε έψαχνα παντού. Ξέρεις, είδα το κινητό σου πριν. Ποιος θα στέλνει όλα αυτά? Ποιος νοιάζεται. Έχουν δίκιο. Όχι. Απλά το κάνουν για να σε πειράξουν. Δεν ξέρουν ποια πραγματικά είσαι. Είσαι ακριβώς σαν κι αυτούς. Ειδικά στο σχολείο. Και τότε καταλαβαίνεις πώς νιώθει το θύμα που εσύ ο ίδιος με την παρέα σου ενοχλείς στο σχολείο. Όταν το λες άσχημο, όταν το λες χοντρό, όταν το λες ομοφυλόφιλο, όταν το χτυπάς, όταν το βρίζεις. Τότε μόνο καταλαβαίνεις πώς είναι. Όταν συνειδητοποιείς πως αυτά τα κάνει και κάποιος άλλος σε κοντινά σου πρόσωπα. Πόσο μάλλον στην οικογένειά σου. Ζητάς έλεος για να συγχωρέσεις τα λάθη σου. Εδώ τίθεται το θέμα του μεγαλείου της καρδιάς που δείχνει ποιος μπορεί να το υποστηρίξει και ποιος όχι. Ξέρεις, λυπάμαι. Λυπάμαι πραγματικά πολύ. Δεν περίμενα να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Συγγνώμη. Δεν ήξερα τι έκανα, δεν ήμουν ο εαυτός μου. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι, αλλά είμαστε όλοι ίσοι. Δώσε ένα τέλος στη σχολική βία. Τι βλέπω. Έλα να την τρώσει.
Τους κόβω πολύ, πρέπει να πω πιο... Θα κάνω σκηνάκι με το μικρόφωνο. Από ακούς παλαμάκι ξεκινάς να προχωράς. Διονύση. Διονύση. Ρε Μάλι. Ρε Μάλι. Είναι πολύ ρε Μάλι.